Σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση του βιβλίου του Ευτύχη Τζιρτζιλάκη «Τα κρητικά όπλα, όπλα και εφόδια των κρητικών στην Επανάσταση του 1821». Η παρουσίαση γίνεται από την Ένωση Σφακιανών Χανίων σε συνδιοργάνωση με την Περιφέρεια Κρήτης. Θα έχουμε απόψε την ευκαιρία να ξεφυλίσουμε το λεύκομα με τη συλλογή καμάρι του Ευτύχη Τζιρτζιλάκη και να αποκτήσουμε μια εμπεριστατωμένη εικόνα για τα όπλα με τα οποία πολέμησαν οι κρητικοί στον δεκαετή αλλά τελέσφορο αγώνα τους για ανεξαρτησία. Ξεκινώντας από την πρωτόγονη Χουρχούδα και το Σπαθοράβδι μέχρι τα ασημένια έργα τέχνης, σύμβολα κύρους και ανδρείας, θα γίνουμε απόψε μέτοχοι μιας περιδιάβασης στην ιστορία και μάρτυρες του τρόπου με τον οποίο μετουσιώθηκε η αγάπη για την ελευθερία στα αντικείμενα που θα γίνονταν τα μέσα κατάκτησής της. Καλούμε στο βήμα τον Αντιπεριφερειάρχη Χανίων Λύκο Καλογερή, συνδιοργανωτή της εκδήλωσης, για ένα χαιρετισμό. Κύριε Δήμαρχε Σφακίων, συνάδελφοι και φίλοι στην αυτοδιοίκηση, εκπρόσωποι συλλόγων, φορέων, κυρίες και κύριοι, όταν αξιώθηκα πρώτη φορά και είδα την έκθεση του Ευτύχη Τζιρτζιλάκη στην Τίλισσο Ηρακλείου, σοκαρίστηκα. Συνειδητοποίησα ότι αυτό που λέγανε οι παλιοί μας, κάτσε Τούρκια να γεμίσω, ήταν κυριολεκτικός. Ήτανε πράγματι τόσο δύσκολα τα πράγματα, τόσο περίπλογα και πολύπλογα και τόσο με τέτοιες λεπτομέρειες προκειμένου να κεντήσει, όπως λέμε, ένα όπλο και μέσα στο άγχος και στην ένταση της μάχης, που οι άνθρωποι αυτοί ήταν πράγματι ιδιαίτεροι. Είδα λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια των αγώνων και των επαναστάσεων με πόσο δύσκολα τρόπο το έφεραν σε πέρα στη δική μας, ποιες ήταν εξαρτήσεις τους, ποια ήταν τα πολεμοφόδια τους, ποια ήταν τα απαραίτητα που έπρεπε να έχουν προκειμένου να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις. Είδα πρωτόγωνα όπλα, αρχικά ξύλινα, είδα μετά, από ό,τι λέει ο συγγραφέας, με λάφυρα κυρίως συνηθήκα μια πολύ μεγάλη περίοδο ή όπλα βρεχόταν απ' έξω. Μετά άρχισαμε να κατασκευάζουμε σιγά-σιγά μέσα από εργαστήρια όπλα δικά μας εδώ στην Κρήτη, τα οποία έχουν και αυτά πολύ ενδιαφέρον. Αναπτύχθηκαν τεχνικές διάφορες πάνω σε αυτό. Αλλά γενικότερα το όλο αυτό το πακέτο είναι εντυπωσιακό, διότι βγάζει κάποια συμπεράσματα κάτω από πόσο δύσκολες και στερημένες συνθήκες, έλεγα, έφεραν οι παλιοί μας το έργο αυτό που είχαν αναλάβει σε πέρας. Επομένως, το ξέρω το βιβλίο, χαίρομαι που βοηθήσαμε και σήμερα εδώ να παρουσιαστεί για άλλη μια φορά. Ο συγγραφέας πράγματι δεν θέλει, δεν θέλει καλά λόγια, διότι μιλάει με τα έργα του και είναι αναγνωρισμένος πλέον από όλο τον κόσμο. Θέλω να συγχαρώ την Ένωση Σφακιανών στο πρόσωπο του Προέδρου της για την διοργάνωση αυτής της ωραίας εκδήλωσης. Και βέβαια θα είμαστε μαζί, γιατί από ό,τι φαίνεται ο Τζιρτζιλάκης είναι ανεξάντλητος. Ετοιμάζει και άλλα πράγματα και έχουμε για να επανεκδώσουμε αυτό το πολύτιμο υλικό, γιατί πρέπει οι νεότεροι να καταλάβουν τι γίνεται με αυτή την ιστορία. Και επομένως, εμείς σαν Περιφέρεια Κρήτης, σαν μέτρα του δυνατού, θα είμαστε δίπλα σας. Να είστε καλά, καλή θέαση. Και ζητάω συγγνώμη προκαταβολικά, γιατί έχω μια υποχρέωση και πρέπει να πάω σε μια εκδήλωση στο λιμάνι, που δεν μπορώ να τα αποφύγω και θα φύγω λίγο νωρίς. Εγώ εξάλλου το έχω διαβάσει και το έχω δει πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Χαιρετισμός από τον Πρόεδρο της Ένωσης Σφακιανών Νομού Χανίων, Ευτύχη Κοπασάκη. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι, με ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά σας καλωσορίζω εκ μέρους της Ένωσης Σφακιανών Χανίων σε μια ακόμα εκδήλωσή μας, αφιερωμένη στην παρουσίαση του σπουδαίου έργου του Ευτύχη του Τζιρτζιλάκη, «Τα κρητικά όπλα».
Πρόκειται για ένα βιβλίο που δεν περιορίζεται απλώς στην καταγραφή υλικών τεκμηρίων, αλλά φωτίζει με ιστορική ακρίβεια και πολιτισμική ευαισθησία τη βαθιά σχέση του κριτικού με τον εξοπλισμό του πολεμιστή. Το όπλο του κριτικού πολεμιστή παρουσιάζεται όχι σαν εργαλείο βίας, αλλά σαν σύμβολο τιμής, ευθύνης και παράδοσης. Ως Σφακιανοί γνωρίζουμε καλά πως το όπλο στην Κρήτη δεν ήταν ποτέ απλώς ένα αντικείμενο. Ήταν, είναι και θα είναι προέκταση της ψυχής μας. Είναι μνήμη αγώνων, χαράς και θρήνων. Ήταν και παραμένει στοιχείο της ταυτότητάς μας. Οι κριτικοί δεν πολέμησαν μόνο με τα όπλα. Πολέμησαν με την ψυχή και την καρδιά τους. Με την ιδέα της ελευθερίας ως οδηγό, με το χρέος χαραγμένο στο πετσί τους. Το βιβλίο αυτό είναι μια προσφορά μνήμης, αλλά και πρόκληση ευθύνης. Μας θυμίζει πως τίποτα δεν χαρίστηκε, πως η ελευθερία ήρθε με αίμα, δάκρυα και πόνο και πως οφείλουμε στη μνήμη αυτών που έπεσαν να κρατούμε ζωντανό το φως της ιστορίας. Συγχαίρουμε από καρδιάς τον συγγραφέα για τον μόχθο, την αφοσίωση και την πίστη που αποπνέει το έργο του και ευχαριστούμε όλους εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ πέρα. Ας είναι η απόψινή βραδιά μια ευλαβική υπόκληση στους προγόνους μας. Καλή συνέχεια στην εκδήλωση και πάντα άξιοι όσοι κρατούν ζωντανή την ιστορική μνήμη της Κρήτης. Σας ευχαριστούμε. Προλογισμός της παρουσίασης από τον Αντιπρόεδρο της Ένωσης Σφακιανών Νομού Χανίων, Ανδρέα Μανουσέλη. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Ψάχνω πολλές μέρες τις λέξεις για να περιγράψω τη χαρά και την τιμή που μου έκανε ο αγαπημένος μου φίλος ο Ευτύχης Τζιρτζιλάκης να προλογίσω τη σημερινή εκδήλωση. Το μόνο που θα πω είναι πως βρίσκομαι εκεί ακριβώς που θα ήθελα να είμαι απόψε, εδώ μαζί σας, σε αυτή την εκδήλωση που τιμά ένα βιβλίο ξεχωριστό. Το έργο του Ευτύχη Τζιρτζιλάκη, «Τα κριτικά όπλα», δεν είναι απλώς μια ιστορική καταγραφή ή μια αισθητική προσέγγιση ενός σημαντικού κεφαλαίου της ηλικής μας παράδοσης. Είναι κάτι βαθύτερο. Μια γέφυρα ανάμεσα στη μνήμη και την ταυτότητα. Ανάμεσα στην ύλη και στο νόημα. Ανάμεσα στο παρελθόν και στο σήμερα. Γιατί τα όπλα, από την αυγή της ανθρωπότητας, δεν ήταν ποτέ απλώς εργαλεία βίας ή επιβολής. Ήταν φορείς νοήματος. Αντικείμενα σχεδόν ιερά. Συχνά προσωπικά. Άλλοτε συλλογικά. Πάντοτε όμως φορτισμένα με μία δύναμη που ξεπερνά το υλικό τους βάρος. Η μυθολογία, ο πρώτος μας καθρέφτης της ανθρώπινης ψυχής, βρήθη από τέτοια παραδείγματα. Ο Ημίθειας ο Αχιλλέας, ο μέγιστος των ηρώων, δεν είναι πλήρης χωρίς την πανοπλία που του χαρίζει ο Ύφαιστος. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Όμηρος αφιερώνει δεκάδες στίχους για να περιγράψει την ασπίδα του. Ένα μικρό κόσμο όπου απεικονίζονται οι πόλεις των ανθρώπων, οι θεοί, η ειρήνη και ο πόλεμος. Το όπλο δεν είναι μόνο μέσο μάχης, είναι κάτι πολύ παραπάνω. Είναι ένα έργο τέχνης γεμάτο αντιθέσεις και αντιφάσεις που δείχνουν ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να ξεφύγει από τις συγκρούσεις και ότι η ειρήνη είναι πάντα έθραυστη και σχετική. Ο Οδυσσέας, στο άλλο έπος του Ομήρου, αναγνωρίζεται από το τόξο του. Είναι ένα σύμβολο εξουσίας, ανδρείας και ικανότητας. Είναι ο μόνος που μπορεί να το τεντώσει. Όχι γιατί είναι ο πιο δυνατός, αλλά γιατί το τόξο του τον γνωρίζει, εντός εισαγωγικών. Είναι προέκταση της ταυτότητάς του. Όπως και το ξύφος του Θησέα, κρυμμένο κάτω από το βράχο, που τον συνδέει με την καταγωγή και τον προορισμό του, το πεπρωμένο του. Καθώς περνάμε από τη μυθολογία στην ιστορία, η λειτουργία των όπλων εξελίσσεται, μα η συμβολική τους δύναμη παραμένει ακέραιη. Η ιστορία της Ανατολής έχει τα δικά της παραδείγματα. Οι Σαμουράι δεν αποχωρίζονταν ποτέ το κατάνα τους. Δεν ήταν απλώς όπλο, ήταν προέκταση της ψυχής τους. Φορέας τιμής και εσωτερικής πειθαρχίας. Ο θρυλικός Ιάπωνας ξυφομάχος, φιλόσοφος, συγγραφέας και στρατηγός Μιγιαμότο Μουσάσι, όταν αισθάνθηκε ότι το τέλος του πλησιάζει, ζήτησε να τον σηκώσουν από το κρεβάτι του και να του δώσουν να κρατήσει τι άλλο, το σπαθί του. Αλλά και τα όπλα των απλών στρατιωτών ανά τον κόσμο είχαν την ξεχωριστή του σημασία. Το ξύφος των Σπαρτιατών ήταν λιτό και άμεσο, όπως και η φιλοσοφία ζωής τους. Το γκλάντιος των Ρωμαίων ήταν σύμβολο στρατηγικής, πειθαρχίας και αυτοκρατορικής δύναμης. Η λεπίδα των Σαρακινών, καμπυλωτή και λεπτή, συνδύαζε την κοψότητα με την θανατηφόρα ακρίβεια. Το καρδιοφύλλι του 21, απλό, φτιαγμένο συχνά από λαϊκά χέρια, γινόταν το όργανο μιας υπαρξιακής κραυγής για ελευθερία. Και έπειτα
φτάνουμε στην Κρήτη. Στην Κρήτη, τα όπλα είναι κάτι πολύ περισσότερο από μέσο πολέμου. Είναι μέρος του πολιτισμικού εαυτού. Το κρητικό μαχαίρι, το σπαθί, το γιαταγάνι δεν είναι απλώς αντικείμενα που βρίσκουμε σε μουσεία ή κρεμασμένα σαν παλιές φωτογραφίες. Είναι στοιχεία ταυτότητας. Είναι κυριολεκτικά κώδικες τιμής. Το κρητικό όπλο, όπως τόσο όμορφα αναδεικνύεται στο βιβλίο του Τζιρτζιλάκη, δεν είναι μόνο εργαλείο άμυνας ή επιβίωσης. Είναι λαϊκό αντικείμενο με ψυχή. Είναι σύμβολο ενηλικίωσης, είναι πατρική κληρονομιά. Είναι αναμνηστικό και όρκος. Είναι κάτι που περνάει από γενιά σε γενιά, όχι απλώς ως κοιμήλιο, αλλά ως ιδέα. Τι σημαίνει να στέκεσαι όρθιος, τι σημαίνει να ανήκεις κάπου, τι σημαίνει να είσαι κριτικός. Και αν η Κρήτη ήταν πάντα ένας τόπος όπου η ελευθερία έπρεπε να κατακτηθεί με αίμα, με αντίσταση και πείσμα, τότε τα όπλα γίνονται εδώ σύμβολα ενός ψυχικού εξοπλισμού. Όχι μόνο ενάντια στον εχθρό, αλλά και στη λύθη. Πόσες οικογένειες στην Κρήτη έχουν αφηγηθούν την ιστορία ενός όπλου? Όχι απαραίτητα επειδή χρησιμοποιήθηκε, αλλά επειδή ήταν εκεί, κρεμασμένο πάνω από την πόρτα, κρυμμένο στην αποθήκη, φυλαγμένο στο σεντούκι, μαζί με ιστορίες, με πρόσωπα, με ονόματα. Γιατί μας γοητεύουν λοιπόν τόσο πολύ τα όπλα? Ίσως επειδή αγγίζουν κάτι αρχαίγωνο μέσα μας. Το όπλο είναι προέκταση της βούλησης να προστατεύσω, να υπερασπιστώ, να σταθώ. Αλλά και κάτι βαθύτερο. Είναι φορέας αφήγησης. Κουβαλάει ιστορίες. Συμβολίζει την αντίσταση στο θάνατο, στην αδικία, στην εξαφάνιση της μνήμης. Ο Ευτύχης ο Τζιρτζιλάκης με το βιβλίο του καταφέρνει κάτι πολύ ουσιαστικό. Αναδεικνύει τη σημασία των όπλων όχι ως στρατιωτικά αντικείμενα, αλλά ως πολιτισμικά τεκμήρια. Μας δείχνει ότι τα όπλα, όταν τα κοιτάζουμε μέσα από τα μάτια της παράδοσης, της τέχνης, της κοινωνίας, γίνονται καθρέφτες του εαυτού μας. Και σε μια εποχή όπου η λέξη όπλο μας τρομάζει ή μας φέρνει στο νου μόνο βία, είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι υπήρξαν και υπάρχουν τόποι όπου τα όπλα ήταν μέσα τιμής, υπερηφάνειας και μνήμης. Τόποι όπως η Κρήτη, τόποι όπως τα Σφακιά. Κλείνω με μία σκέψη. Τα όπλα τελικά είναι σαν τα βιβλία. Αν τα διαβάσεις χωρίς νόημα δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Αν τα κοιτάξεις με τα μάτια της μνήμης, της ιστορίας και της καρδιάς, τότε γίνονται κλειδιά. Κλειδιά που ανοίγουν πόρτες στο χρόνο, στην ταυτότητα και στο συλλογικό μας είναι. Ας ευχαριστήσουμε λοιπόν τον Ευτύχη τον Τζιρτζιλάκη για το υπέροχο κλειδί που μας χάρισε. Και ας κρατήσουμε μέσα μας την αλήθεια πως κάθε όπλο που κουβαλάει μνήμη είναι μια υπενθύμηση ότι η ιστορία δεν είναι ποτέ βουβή, αρκεί να ξέρεις να την ακούσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Κάθε μαχαίρι και κάθε όπλο που βλέπουμε σε αυτές τις σελίδες αντιπροσωπεύει τη μάχη και τη σύνθεση ζωής και θανάτου και έτσι νοηματοδοτούνται τόσο τα γεμάτα υπερηφάνεια ριζίτικα, όσο και τα μέτρητα μυρολόγια των γυναικών που τραγουδούν σκοτωμένους αντριωμένους, παρενώντας παράλληλα και τους νεότερους να ακολουθήσουν το παράδειγμά τους. Απόδοση ριζίτικου τραγουδιού από την παραδοσιακή παρέα Νέας Κιδωνίας. Λίγο πριν το τραγούδι θα θέλαμε κι εμείς, σαν παραδοσιακή παρέα Νέας Κιδωνίας, να ευχηθούμε στο φίλο μας τον Ευτύχη τον Τζιρτζιλάκη να είναι καλοτάξιδο το βιβλίο του και πάντα μαχητής όπως είναι ο Ευτύχης, να είναι πάντα καλά. Παιδιά, κοίτα, γίνηκανε του κόσμου οι γιατριωμένοι κάτω τσίμε εσεσφε μου δε τσίμε σε σφαίνουν
σε σφαίνονται μου, δε τζανά μεσάδες κάτω στην άκρη το κάτω στην άκρη τον ακριό. Στην άκρη τον ακριό, στη τέλειωση του κόσμου συντέροπη εργοκτίζουνε κάτω στην άκρη τον ακριό, διόπλα έχει ο κριτικός. Ο κριτικός πάντα στην κατοχή του. Έλα, πάντα στην κατοχή του. Έλα, το ένατο του φεκετό. Το ένατο του φεκετό. Έλα, το ένατο του φεκετό.
και το και τ' άλλο η ψυχή του. Η διάσωση και διατήρηση του παραδοσιακού οπλισμού των Κρητών τιμά την πολιτιστική μας κληρονομιά και την ιστορική αφήγηση που μας συγκροτεί. Κάθε κυμήλιο αφηγείται μία ιστορία και η ανάδειξή του μας προσφέρει μια νέα εμπειρία κατανόησης και αναθεώρησης της τεχνολογικής εξέλιξης, της καλλιτεχνικής έκφρασης και των κοινωνικών αξιών διαφορετικών χρόνων της ιστορίας. Η ιστορική έρευνα του Ευτύχη Τζιρτζιλάκη, σε συνδυασμό με την εκδοτική και φωτογραφική εμπειρία του Γιώργου Πατρουδάκη, διευθυντή του περιοδικού Κρητικό Πανόραμα, μας δίνουν το εξαιρετικό αποτέλεσμα του λευκόματος που παρουσιάζεται απόψε. Η αξία της συλλογής Ευτύχη Τζιρτζιλάκη και η σημασία της παρούσας έκδοσης από τον δημοσιογράφο Γιώργο Πατρουδάκη, φωτογράφο της συλλογής και επιμελητή της έκδοσης, αδερφικό φίλο και σύντεκνο του συλλέκτη. Αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά για μένα να παρουσιάζω τη δεύτερη έκδοση του εμβληματικού βιβλίου του συντέκνου μου Ευτύχη Τζιρτζιλάκη. Διπλή χαρά και τιμή, καθώς είμαι ο φωτογράφος αυτής της πολύτιμης συλλογής, αλλά και ο επιμελητής αυτής της δεύτερης αναθεωρημένης έκδοσης. Τα Κρητικά Όπλα είναι ένα από τα σημαντικότερα βιβλία που έχουν εκδοθεί τα τελευταία χρόνια, καθώς φέρνει στο φως πολύτιμες πληροφορίες που αλλάζουν την οπτική μας για το ρόλο της Κρήτης στην Επανάσταση του 1821 και την τεχνολογική της ανάπτυξη. Το βιβλίο δεν είναι απλά ένας κατάλογος οπλισμού, ούτε μία ιστορική καταγραφή. Είναι μια αποκάλυψη για την αφευρετικότητα, την τεχνική αρτιότητα και την καλλιτεχνική φινέτσα των Κρητικών. Μας προσφέρει μια νέα βαθύτερη κατανόηση για τον εξοπλισμό τους και αναδεικνύει την πλούσια κληρονομιά που μας άφησαν. Το βιβλίο αυτό φέρνει στο φως τα όπλα που χρησιμοποιούσαν οι Κρητικοί κατά την Επανάσταση του 1821 και προφανώς προγενέστερα και μεταγενέστερα. Μέχρι σήμερα υπήρχε η πεποίθηση ότι τα όπλα αυτά ήταν κυρίως εισαγόμενα ή τυποποιημένα. Ο Τζιρτζιλάκης, μέσα από μια εκτεταμένη έρευνα και μελέτη, απέδειξε ότι τα κρητικά όπλα είχαν τα δικά τους μοναδικά χαρακτηριστικά που δεν συναντώνται πουθενά αλλού. Αυτό το γεγονός είναι εξαιρετικά σημαντικό, καθώς υποδηλώνει μια ανεξάρτητη και αυτόνομη παράδοση και στην οπλοποιία. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά στοιχεία που αναδεικνύει το βιβλίο είναι ότι αυτά τα όπλα κατασκευάζονταν σε κρητικά εργαστήρια. Αυτό σημαίνει ότι οι κρητικοί του 18ου και 19ου αιώνα ήταν σε θέση να παράγουν τα δικά τους όπλα, που μάλιστα είχαν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά για να καλύψουν τις ανάγκες των ντόπιων πολεμιστών. Αυτή η αποκάλυψη αναδεικνύει την υψηλή τεχνογνωσία και την αυτάρκεια των κρητικών της εποχής, θέτοντας σε νέα βάση την κατανόηση της βιοτεχνικής τους ανάπτυξης. Οι Κρήτες οπλουργοί δημιουργούσαν περίτεχνα όπλα υψηλής αισθητικής αξίας, ενσωματώνοντας σε αυτά την πλούσια πολιτισμική τους κληρονομιά. Χρησιμοποιούσαν δικά τους σύμβολα, ενώ παράλληλα δανείζονταν διακοσμητικά μοτίβα από την ελληνική μυθολογία και την αρχαιότητα. Κάθε όπλο αποτελεί ένα έργο τέχνης, μία μαρτυρία της δημιουργικότητας και της αισθητικής των κρητικών τεχνητών. Αυτή η νέα έκδοση του Ευτύχη έρχεται να καλύψει ένα μεγάλο κενό στην ελληνική βιβλιογραφία, προσφέροντας μία ακόμα πιο ολοκληρωμένη και διεισδυτική ματιά στην ιστορία και την τεχνολογία των παραδοσιακών κρητικών όπλων. Στην καρδιά αυτής της ανανεωμένης προσπάθειας βρίσκεται η προσθήκη νέων στοιχείων που ρίχνουν φως σε άγνωστες πτυχές και επιβεβαιώνουν ή αναθεωρούν προηγούμενες πληροφορίες. Σημαντική αναβάθμιση αποτελεί επίσης
η ενσωμάτωση αναλυτικών γραφημάτων που αναδεικνύουν με ακρίβεια κάθε ένα από τα μέρη των όπλων. Ο αναγνώστης πλέον θα έχει τη δυνατότητα να εξερευνήσει κάθε εξάρτημα από τη λαβή και την κάνη μέχρι τους πιο πολύπλοκους μηχανισμούς, κατανοώντας πλήρως τη λειτουργία και την κατασκευή τους. Στον κόσμο των συλλεκτών, όπου η γνώση συχνά κληροδοτείται και η βιβλιογραφία αποτελεί φάρο, ο Ευτύχης Τζιρτζιλάκης ξεχωρίζει ως ένας αληθινός πρωτοπόρος. Ξεκινώντας από το μηδέν, χωρίς καμία προηγούμενη έρευνα ή δημοσιευμένη βιβλιογραφία να τον καθοδηγήσει, ο Ευτύχης αφιέρωσε δεκαετίες έρευνας και μελέτης για να ρίξει φως σε κεφάλαια της κριτικής ιστορίας που αγνοούσαμε. Η αρχική του προσπάθεια φάνταζε σαν αναζήτηση βελόνα στάχυρα. Τα αρχεία ήταν σποραδικά, οι μαρτυρίες αόριστες και τα ίδια τα όπλα σπάνια και ατάφτιστα. Ωστόσο, η αμείωτη υπομονή του, η μεθοδική του προσέγγιση και η βαθιά του αγάπη για την κριτική παράδοση τον οδήγησαν σε εκπληκτικές ανακαλύψεις. Ο Ευτύχης δεν αρκέστηκε στην επιφανειακή παρατήρηση. Ανέλυσε λεπτομερώς κάθε κομμάτι που έπεφτε στα χέρια του, συνέκρινε τεχνικές, μελέτησε σύμβολα και επιγραφές και εντόπισε κοινά μοτίβα που μέχρι τότε είχαν αγνοηθεί. Μέσα από αυτή την επίμονη προσπάθεια κατάφερε να αποδείξει ότι στα κριτικά εργαστήρια της εποχής δεν παράγονταν μόνο τα φημισμένα κριτικά μαχαίρια, όπως έτσι νομίζαμε όταν ξεκίνησε την έρευνά του, αλλά και μία ποικιλία άλλων αρμάτων. Ανακάλυψε την ύπαρξη και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των μακρύκανων κριτικών πιστόλων, έφερε στο φως τα μοναδικά σχέδια των κριτικών γιαταγανιών και ξηράς αλλά και ναυτικά γιαταγάνια, με τη χαρακτηριστική κλίση και τις περίτεχνες λαβές, και τεκμηρίωσε την κατασκευή των κριτικών τουφεκιών, όπλων που ξεχώριζαν λόγω μεγέθους από όλα τα όπλα της εποχής, του Οθωμανικού κόσμου εννοώ. Το έργο του δεν είναι μία απλή συλλογή αντικειμένων. Είναι μια συστηματική ανασύσταση ενός ολόκληρου κλάδου της κριτικής χειροτεχνίας και ιστορίας που μέχρι πρότινος παρέμενε στο σκοτάδι. Χάρη στην πρωτοποριακή του έρευνα, η κριτική οπλοτεχνία αναγνωρίζεται πλέον ως ένα ξεχωριστό και σημαντικό κομμάτι της πολιτιστικής κληρονομιάς του νησιού μας, αλλά και της Ελλάδος βέβαια. Αυτό που καθιστά τον Ευτύχη άξιο θαυμασμού είναι το γεγονός ότι η ολοκληρωτική του αυτή ανακάλυψη επιτεύχθηκε από ένα και μόνο άτομο, με προσωπική δαπάνη, χρόνο και κόπο, χωρίς την υποστήριξη και τους πόρους που διαθέτουν οι επίσημοι θεσμοί. Κανένας κρατικός φορέας, κανένα πανεπιστημιακό ίδρυμα ή ερευνητικό κέντρο στην Ελλάδα δεν είχε ασχοληθεί, μέχρι πρότινος τουλάχιστον και μέχρι σήμερα, συστηματικά με την έρευνα και την τεκμηρίωση της κριτικής οπλοτεχνίας του 18ου και 19ου αιώνα σε τέτοιο βάθος και εύρος. Ο Ευτύχης μπόρεσε να ακολουθήσει το ένστικτό του, να αφιερώσει ατελείωτες ώρες σε αρχεία, παλαιοπολία, ακόμα και σε συζητήσεις με ηλικιωμένους κατοίκους της Κρήτης, συλλέγοντας θράσματα πληροφοριών. Το έργο του αποτελεί μια ζωντανή απόδειξη της δύναμης της ατομικής πρωτοβουλίας και του ακλόνητου πάθους, που μπορεί να οδηγήσει σε αποτελέσματα που ξεπερνούν κατά πολύ τις δυνατότητες ακόμα και των πιο οργανωμένων θεσμών. Η συνεισφορά του είναι ένα μάθημα για όλους μας, τονίζοντας ότι η γνώση και η ανακάλυψη δεν είναι αποκλειστικό προνόμιο των επίσημων φορέων, αλλά μπορούν να προκύψουν από την αφοσίωση και την επιμονή ενός μόνο ανθρώπου. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι αυτή η ομολογουμένως εντυπωσιακή συλλογή δεν υπηρετεί σε καμία περίπτωση κάποια προσωπική ματαιοδοξία, ούτε στοχεύει σε οικονομικό όφελος. Αντίθετα, η κινητήρια δύναμη πίσω από κάθε του βήμα ήταν η αγάπη για την Κρήτη, η βαθιά επιθυμία να αναδείξει ένα χαμένο κομμάτι της ιστορίας της και να το μοιραστεί με την ευρύτερη κοινότητα. Αν η συλλογή του προοριζόταν για προσωπική ικανοποίηση ή εμπορική εκμετάλλευση, θα παρέμενε πιθανότατα κλεισμένη σε κάποιους καλά φυλασσόμενους ιδιωτικούς χώρους. Όμως ο Ευτύχης επέλεξε τον δρόμο της προσφοράς.
έχει ήδη εκθέσει το σύνολο σχεδόν της συλλογής του σε 4 διαφορετικές μεγάλες αίθουσες των Αθηνών, του Ηρακλείου, του Ρεθύμνου και των Χανίων, καθιστώντας την προσβάσιμη στο ευρύ κοινό. Πέρα από τις εκθέσεις, ο Ευτύχης έχει πραγματοποιήσει δεκάδες παρουσιάσεις σε σχολεία, πολιτιστικούς συλλόγους και τοπικές κοινότητες. Μέσα από τις διαλέξεις του ζωντανεύει την ιστορία των όπλων, εξηγεί τις τεχνικές κατασκευής τους και μεταλαμπαδεύει τη γνώση του σε νεότερες γενιές, αλλά και σε κάθε ενδιαφερόμενο. Αυτή η αφοσίωση στην εκπαίδευση και τη διάδοση της γνώσης αναδεικνύει την ανιδιοτέλεια του έργου του. Ο Ευτύχης αποτελεί ένα φωτεινό παράδειγμα του πώς ένα ατομικό πάθος μπορεί να μετατραπεί σε ένα πραγματικό πολιτιστικό αγαθό για το σύνολο της κοινωνίας. Η συμβολή του Τζιρτζιλάκη στην κατανόηση της κριτικής οπλοτεχνίας δεν περιορίζεται μόνο στον ίδιο τον οπλισμό των επαναστατών. Με διορατικότητα που ξεπερνά τη στενή συλλεκτική οπτική, ο Ευτύχης κατάφερε να συγκεντρώσει και να παρουσιάσει ένα εξίσου σημαντικό σύνολο αντικειμένων. Όλα τα εργαλεία και τα είδη πρώτης ανάγκης που κουβαλούσε μαζί του κάθε κριτικός επαναστάτης για την επιδιόρθωση και τη συντήρηση του εξοπλισμού και των ρούχων του στο πεδίο της μάχης. Αυτά τα φαινομενικά απλά αντικείμενα, όταν εξεταστούν στο σύνολό τους, αποκαλύπτουν μια πλήρη εικόνα της επιμελητείας του επαναστάτη. Η συλλογή του Ευτύχη, αναδεικνύοντας αυτά τα εργαλεία, προσφέρει μια ανεκτήμητη ματιά στην πρακτική πλευρά της Επανάστασης, συμπληρώνοντας την ιστορία των όπλων με την ιστορία της καθημερινής επιβίωσης και της εφευρετικότητας. Δείχνει ότι η επιτυχία των Κρητών επαναστατών δεν οφειλόταν μόνο στο θάρρος τους, αλλά και στην ικανότητά τους να είναι αυτάρκες και να διαχειρίζονται τους περιορισμένους πόρους τους με μοναδικό τρόπο. Συγγνώμη. Πέρα από την ανάδειξη των αγιχέμαχων και πυροβόλων όπλων, θεωρώ ιδιαίτερα πολύτιμη και την ανάδειξη των αυτοσχέδιων πρωτόγονων όπλων που χρησιμοποιούσαν οι κριτικοί επαναστάτες. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά κεφάλαια του βιβλίου, καθώς μας φέρνει πιο κοντά στην καθημερινότητα και την αυτοθυσία των επαναστατών. Η πλειοψηφία των επαναστατών δεν ήταν οπλισμένοι όπως είναι το τιμητικό άγημα σήμερα με όλα αυτά τα όπλα πάνω τους στις μάχες. Η πλειοψηφία των επαναστατών ξεσηκώθηκε με πρωτόγωνα όπλα, αφού οι χριστιανοί δεν επιτρέπονταν να φέρουν οπλισμό, ούτε βέβαια διέθεταν τα απαραίτητα ποσά για να τον προμηθευτούν. Αφήστε που ο οπλισμός ήταν στα χέρια των μουσουλμάνων. Οι χριστιανοί δεν μπορούσαν να αγοράζουν όπλα από τις πόλεις όπου υπήρχαν τα εργοστάσια και τα έλεγχαν οι μουσουλμάνοι. Όπλα βρίσκαν μόνο μετά από μια μάχη που τα έπαιρναν στο πεδίο ως λάφυρα. Μέσα από τις σελίδες του βιβλίου ζωντανεύουν οι σφεντώνες, οι χουρχούδες και τα σπαθοράβια, όπλα που για μένα είναι τα συγκινητικότερα και πιο αντιπροσωπευτικά κριτικά όπλα. Αποτελούν την απτή απόδειξη της αυταπάρνησης, της εφευρετικότητας και του πείσματος των κριτικών που με ό,τι μέσο διέθεταν αγωνίστηκαν για την ελευθερία τους. Αυτά τα πρωτόγωνα όπλα κουβαλούν την ψυχή του αγώνα και είναι μια διαρκής υπενθύμηση ότι η θέληση για ελευθερία μπορεί να ξεπεράσει κάθε έλλειψη. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι η συλλογή Τζιρτζιλάκη, πέραν όλων των άλλων σημαντικών που προανέφερα, είναι μια γιγαντιαία επιχείρηση επαναπατρισμού πολύτιμων εθνικών κοιμηλίων που είχαν διασκορπιστεί σε όλο τον πλανήτη και έτσι η επιστροφή του στο γενέθλιο τόπο είναι σπουδαίο και αξιέπαινο έργο. Παρόμοια διαδικασία πρέπει να ακολουθηθεί για όλα τα έργα τέχνης της Κρήτης αλλά και της Ελλάδας. Σας ευχαριστώ πολύ. Η συλλογή του Ευτύχη Τζιρτζιλάκη λειτουργεί σαν γέφυρα ανάμεσα στις εποχές, καθώς η ζωντανή παρουσίασή της στο κοινό και μέσω των αναβιωτών καταφέρνει να μας φέρει πιο κοντά με το πνεύμα του 1821 και να μας θυμίζει τη δέσμευσή μας προς την πολιτιστική μας κληρονομιά. Οι αναβιωτές του Πολιτιστικού Συλλόγου των Ρόδων
εντυπωσιάζουν συχνά την τοπική κοινότητα, φέροντας με υπερηφάνεια τα άρματα της εποχής σε παρελάσεις ή επαιτειακές εκδηλώσεις. Η κληρονομιά περνάει στους επόμενους. Μια ιδιότυπη διαθήκη που δείχνει τη δύναμη του κριτικού λαού. Μπορεί τα όπλα να φτιάχτηκαν ως εργαλεία πολέμου, αλλά αποτελούν σύμβολα υψηλότερων σκοπών, της ελευθερίας, της τιμής και του ακλόνητου δεσμού ανάμεσα σε έναν λαό και τη γη του. Για τη συμβολή της συλλογής Τζιρτζιλάκη στην τοπική ιστορική μνήμη και για το παράδειγμα της ομάδας ιστορικής αναπαράστασης οι Καλισπέριδες, θα μας μιλήσει ο πρόεδρος της ομάδας και του πολιτιστικού συλλόγου το Ρόδο, Νίκος Ματιουδάκης. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι απόψε εδώ, σε αυτόν τον φιλόξενο χώρο του πολιτισμού, του πνεύματος και της ιστορίας μας. Επίσης, με τιμά ιδιαίτερα το γεγονός ότι είμαι ένας από τους ομιλητές στην παρουσίαση αυτού του βιβλίου λευκόματος του φίλου μας του Ευτύχη. Μια σημαντική εργασία του συλλέκτη ερευνητή Ευτύχη Τζιρτζιλάκη, μια παρακαταθήκη στο μέλλον για τις επόμενες γενναίες. Εγώ θα σας μιλήσω, όπως λέει και το πρόγραμμα, σαν πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου το Ρόδο και των Καλισπέριδων, της ομάδας ιστορικών αναπαραστάσεων του Συλλόγου. Θα προσπαθήσω με απλό τρόπο να σας μεταφέρω τις εμπειρίες και τις εικόνες μου από την δράση αυτή της ομάδος. Την επίδραση που ασκούν τα όπλα αυτά στα μέλη μας, με μοναδικό σκοπό να κάνει όλους μας να καταλάβουμε περισσότερο τους ανθρώπους μιας άλλης εποχής που έκαναν την υπέρβαση και μας χάρισαν την ελευθερία μας. Θα μου επιτρέψετε εδώ λίγο να ανοίξω μια μικρή παρένθεση, να σας πω τι είναι το αναβιωτικό ή αναπαραστατικό κίνημα. Είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο και πολύ ανεπτυγμένο σε πολλά ευρωπαϊκά κράτη, ενδεικτικά αναφέρω τη Γαλλία, τη Γερμανία και τα Βαλκανικά, που έχουν βασικό σκοπό να φέρουν το σύγχρονο άνθρωπο πιο κοντά στα ιστορικά γεγονότα, χρησιμοποιώντας ένα τρόπο πιο συμμετοχικό, τους δίνεται ευκαιρία να ζήσουν έστω και ετεροχρονισμένα, με ήπιο τρόπο, την ένταση, το πάθος, τη δράση, τιμώντας πάντα το ανάλογο ιστορικό γεγονός. Η πρακτική αυτή, όταν γίνεται με προσοχή, μελετισμένα και με σεβασμό στην ιστορία, αποδεδειγμένα είναι ο καλύτερος υπάρχον τρόπος που μπορεί να κρατήσει ζωντανή την τοπική ιστορική μνήμη και να μεταφέρει αναλύωτο το πνεύμα και το συναίσθημα των παλιών αγωνιστών στο σήμερα και να γίνει παράδειγμα προς μίμηση. Μια τέτοια ομάδα είναι και οι Καλισπέριδες και είναι η πρώτη τέτοια ομάδα που δημιουργήθηκε στην Κρήτη στα πρότυπα των ομάδων της Πάνος Ελλάδας. Οι Καλισπέριδες ήταν υπαρκτά πρόσωπα, ελεύθεροι κριτικοί που δρούσαν τις βραδινές ώρες κατά τον Τούρκο και γι' αυτό πήραν την ονομασία Καλισπέριδες. Η ομάδα των ιστορικών αναπαραστάσεων του Συλλόγου συμμετέχει στις παρελάσεις, στις εκδηλώσεις τιμές ηρώων και επαναστάσεων στην Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα. Επίσης συμμετέχει και βοηθάει στα σεμινάρια που κάνει ο Ευτύχης για τον κριτικό οπλισμό, μια σπουδαία δράση, πιστέψτε με καταπληκτικά και πολύ ωραία αποτελέσματα. Για να μπορούμε σήμερα όμως να μιλάμε για την τοπική ιστορική μνήμη μας, πρέπει πρώτα να βρούμε και να κρατήσουμε ζωντανές πάνω απ' όλα τις αλήθειες μας. Την αλήθεια της ιστορίας μας, την αλήθεια της παράδοσής μας, την αλήθεια της πίστης μας. Να κρατήσουμε την ταυτότητά μας και να μην αφήσουμε τα χιλιάδες ψέματα που μας προσφέρονται από εδώ και από εκεί, με την ταμπέλα και καλά του εξυγχρονισμού και της εξέλιξης, να μας αλλοιώσουν και να μας κάνουν να ξεχάσουμε. Μια τέτοια πολύτιμη ιστορική αλήθεια είναι και το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα του Ευτύχη Τζιρτζιλάκη. Διαβάζοντας το βιβλίο και ταξιδεύοντας από σελίδα σε σελίδα, από θέμα σε θέμα, από την αλήθεια των πρωτόγονων όπλων των αγωνιστών και τη θέλησή τους να πάρουν αληθινά όπλα από τον εχθρό και να συνεχίσουν τον αγώνα,
από την αλήθεια της μηδαμινής βοήθειας και έλλειψης εφοδίων, από την αλήθεια του μεγαλείου της ψυχής και του θάρρους, την αλήθεια που νικά το φόβο του θανάτου για τη λευτεριά. Λίγο πιο πριν, περιγράφοντας την ομάδα των Καλεσπέριδων, σας μίλησα για τις εμπειρίες και τις εικόνες που έχω από αυτή την ομάδα και θέλω να τις μοιραστώ μαζί σας 2 από αυτές και πιστεύω ότι θα βοηθήσουν να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι να προσπαθούμε να κρατάμε ζωντανή την τοπική ιστορική μνήμη μας με αυτόν τον τρόπο. Εικόνα πρώτη. Έχουν φτάσει τα όπλα στο Σύλλογο για την παρέλαση της 25η Μαρτίου στα Χανιά. Το τελετουργικό αρχίζει, γιατί πραγματικά περί αυτού πρόκειται. Πάνω απ' όλα σεβασμός. Με μεγάλη προσοχή ανοίγονται τα μεγάλα ξύλινα κυβότια, βγαίνουν τα όπλα από τις υφασμάτινες θήκες τους και τοποθετούνται πάνω στα τραπέζια που είναι στρωμένα με πατενέας και κυλίμια. Φροντίδα, ασφάλεια. Ο Ευτύχης πάντα από κοντά. Βέβαια, έχει ήδη κάνει το επίπονο και χρονοβόρο πακετάρισμα να τοποθετεί με τη σειρά και με τάξη. Πρώτα οι πιστόλες, δίπλα η μια στην άλλη, μετά τα γιαταγάνια, πρώτα τα κριτικά, μετά οι πάλες, τα σημαίνια και τέλος τα τουφέκια. Τα τραπέζια γέμισαν ιστορία, δόξα και τιμή. Τα βλέμματα θαυμάζουν, ταξιδεύουν από τις πιστόλες τις όμορφες στα άγρια γιαταγάνια και τερματίζουν στις τεράστιες μακρύκανες λαζαρίνες. Και πάλι από την αρχή. Πραγματικά δεν χορταίνεις να τα βλέπεις. Ακίνητα πάνω στα κριτικά υφαντά, λες και περιμένουν αυτά να τα σπρώξουν για την επόμενη κίνησή τους. Όλοι παρατεταγμένοι γύρω-γύρω από τα τραπέζια. Ησυχία, προσμονή, νευρικότητα, ανυπομονησία. Οι νέοι που θα πάρουν όπλα για πρώτη φορά με το στόμα ανοιχτό. Κάποιοι είναι εδώ απόψε. Έχουν ακούσει για αυτή τη στιγμή, αλλά δεν πίστευαν ότι θα είναι πραγματικά τόσο δύσκολα συναισθηματικά. Οι πρώτες στιγμές αμηχανίας ξεπερνιούνται αμέσως με την πρώτη ερώτηση. Πόσο βαριά θα είναι τα όπλα που θα έχουμε στο σελάχι? Ποιο είναι το πιο παλιό που έχετε? Πραγματικά όλα αυτά είναι λειτουργικά? Έχουν κάποια από αυτά τα όπλα πάρει μέρος σε αληθινή μάχη? Και ο Ευτύχης, σαν πραγματικός δάσκαλος, έτοιμος να απαντήσει σε όλους, φιλικά, με υπομονή, τεκπηριωμένα. Οι παλιοί αρχίζουν να διαλέγουν, να πάρουν τα καλύτερα, σαν να πήγαιναν σε πραγματική μάχη. Χωρίζονται σε 2 ομάδες. Οι πιο έμπειροι προστοτατούν και φοράνε τάραματα στα σελάχια των υπολείπων. Πρώτα οι πιστόλες, πάντα ζευγάρι, με προσοχή να μην ακουμπάει μια την άλλη, να μην γίνει και καμιά ζημιά. Υπευθυνότητα. Το γιαταγάνι σε άλλη θήκη, να μην εμποδίζει το περπάτημα. Και τελευταίο το τουφέκι. Είναι όλοι έτοιμοι. Η προηγούμενη όμορφη εικόνα έχει μείνει βαθιά στη μνήμη μας. Τα όπλα πλέον μέσα στη φωλιά τους αρχίζουν να παίρνουν ζωή από το χέρι του Καλησπέρη που σιγά σιγά τα κουμπάει, τα νιώθει, τα χαϊδεύει και αυτά λες και ανταποδίδουν, μεταφέροντας την ενέργεια που κρύβουν και κουβαλάνε εδώ και αιώνες και κάνουν αμέσως τα κορμιά να τεντωθούν, να γίνουν λαμπάδες, τα βλέμματα να σοβαρέψουν και τις ψυχές και το μυαλό να τρέξει στο παρελθόν, να ανταμώσει τους αγωνιστές της ελευθεριάς. Άλλοι άνθρωποι είναι αυτοί με τα άρματα. Το βλέπεις, το καταλαβαίνεις, το νιώθεις. Μπράβο τους. Θα τα καταφέρουν. Είμαστε σίγουροι. Εικόνα δεύτερη. Βρισκόμαστε στο Μεσολόγγι, λίγο πριν ξεκινήσει η πρώτη από τις 2 παρελάσεις. Η βραδινή, αυτή με το πένθυμο βηματισμό για τις εκδηλώσεις τιμής της εξόδου της Ιεράς Πόλης του Μεσολαγγίου. Μεγάλη ομάδα. Και ο Ευτύχης και εγώ παρόντες στην πρώτη τριάδα. Τα βλέπουμε και τα ακούμε όλα. Οι εκδηλώσεις της Ιεράς Πόλης του Μεσολογγίου είναι από τις κορυφαίες στην Ελλάδα. Όχι μόνο λόγω του ιστορικού γεγονότος και ενδιαφέροντος,
αλλά και το μέγεθος των συμμετεχόντων. Παίρνουν μέρος πάνω από 10.000 μέλη πολιτιστικών συλλόγων και αναβιωτικών ομάδων και 500 φιλαρμονικές από όλη την Ελλάδα, σε 2 παρελάσεις διαρκείας 6 ωρών η κάθε μία. Θεσμός και απόδοση τιμών. Από την πρώτη στιγμή, αλλά και κατά όλη τη διάρκεια της παρέλασης, άκουγες ο κόσμος δίπλα σου. Πω, η κριτική. Μπράβο ρε παιδιά, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε που ήρθατε από τόσο μακριά για να μας τιμήσετε. Κοίτα, τόσα όπλα, στρατός ολόκληρος, μουσείο ολόκληρο. Παρατεταγμένα χειροκροτήματα, ενθουσιασμός, συγκίνηση και υπερηφάνεια από όλους μας. Αξέχαστες στιγμές, γεμάτα συναισθήματα, στιγμές που όλοι θέλουμε να ξαναζήσουμε στο μέλλον, γιατί είναι χρέος μας να μείνει στο μυαλό και στις ψυχές μας ζωντανή ιστορική μνήμη της εξόδου του Μεσολογγίου. Συμπερασματικά, τίποτα από όλα που σας περιέγραψα δεν θα είχε γίνει αν δεν υπήρχε η ιστορική αλήθεια της συλλογής Τζερτζιλάκη. Αν δεν υπήρχε το βιβλίο Θησαυροφυλάκιο, τα κριτικά όπλα, αλλά πιο πολύ, εάν δεν υπήρχε η θέληση και η αγάπη του Ευτύχη για αυτό που κάνει. Μια συνεχής και ανιδιοτελή προσπάθεια εδώ και πολλά χρόνια, με μοναδικό κίνητρο και τρόπο ζωής να κρατήσει την τοπική και όχι μόνο ιστορική μνήμη. Και επειδή η μεγάλη αυτή προσφορά κρύβει εκ μέρους του Ευτύχη και με μια μεγάλη ταπεινότητα, και επειδή το περίσσιο χαλά το ίσιο, φίλε Ευτύχη, όλοι εμείς στο Σύλλογο, όλοι αυτοί που είμαστε εδώ και όλοι οι φίλοι σου, αυτοί που σε γνωρίζουμε και αυτοί που δεν θα σε γνωρίσουμε στο μέλλον, σε ευχαριστούμε πολύ. Ο Ευτύχης Τζερτζιλάκης είναι ο ίδιος ένας αφοσιωμένος και παθιασμένος πολεμιστής στον αγώνα της διατήρησης του ιστορικού και λογογραφικού μας πλούτου. Με ακούραστη προσπάθεια, συνέπεια και επιμέλεια, όχι μόνο διαφύλαξε τα κοιμήλια, αλλά κατάφερε τα τελευταία χρόνια μέσω των εκθέσεων και των εκδόσεών του να τα υφάνει σαν κλωστές στο υφαντό της συλλογικής μας μνήμης, καθιστώντας όλους εμάς κοινωνούς της γνώσης του. Το έργο σου, Ευτύχη, διασφαλίζει ότι οι επόμενες γενιές θα εμπνέονται από τις προηγούμενες, κατανοώντας τους αγώνες και τους τριάμβους που διαμόρφωσαν την ιδιοσυγκρασία των Κρητών. Παρουσίαση του βιβλίου Λευκόματος από το συγγραφέα και ερευνητή ιστορίας, συλλέκτη Ευτύχη Τζερτζιλάκη. Καλησπέρα σας. Δεν είμαι ακριβώς σίγουρος κι εγώ να σας πω πώς ξεκίνησαν όλα αυτά. Θυμάμαι όμως σαν παιδί που μεγάλωσα στην Αθήνα, γιατί είναι και οι 2 γονείς μου κριτικοί που είχαν φύγει εκεί όπως και τόσοι άλλοι για ένα καλύτερο μέλλον, να πηγαίνουμε στην Κρήτη στα καλοκαίρια, να την έχω σαν ένα ιδεατό αγαπημένο χώρο, αναμνήσεις που συνδέονται με τα διαβάσματα της ιστορίας αλλά και τις ωραίες στιγμές με τον παππού και τη γιαγιά. Και θυμάμαι κάποια στιγμή, ήμουνα 16-17 χρονών, έγινε στο Πολεμικό Μουσείο Αθηνών μια έκθεση από το Γιάννη το Μάντακα με φωτογραφίες κρητικών Μακεδονομάχων. Πήγα λοιπόν σαν μικρό παιδί που με ενδιαφέρει η Κρήτη και έπαθα σοκ. Λέω, τι ήταν αυτές οι μορφές, τι ωραίοι άνθρωποι, τι λεβεντιά βγάζουνε, τι αποφασιστικότητα. Με συνεπήραν αυτοί οι αγωνιστές, οι πρόγονοί μας της Κρήτης και άρχισα να διαβάζω πιο πολύ την ιστορία. Άργησα πολύ να αρχίσω να συλλέγω αντικείμενα, γιατί δεν υπήρχε και οικονομική ευχέρεια, αλλά πρώτα ξεκίνησα συλλέγοντας τη γνώση, διαβάζοντας την ιστορία και δημιουργώντας απορίες για αυτούς τους ανθρώπους που είχαν πολεμήσει στις επαναστάσεις και πώς τα κατάφερναν, τι χρησιμοποιούσαν, τι έτρωγαν, πώς κατάφεραν
να επιβιώσουν και στο τέλος να νικήσουν, και όταν δεν προχώρησε η Επανάσταση και προδόθηκαν να ξαναεπαναστατήσουν κτλ. Και όλη αυτή ο θαυμασμός μαζί με την περιέργεια κάποια στιγμή οδήγησε στην απόκτηση του συμβόλου της Κρήτης, ενός παλιού κρητικού μαχαιριού. Από εκεί ξεκινώντας και έχοντας συνεχώς τα ίδια αισθήματα να μάθεις παραπάνω, προχωρούσες και ήταν ένας μεγάλο ταξίδι που δεν ήξερες πού θα βγει. Από το οποίο βγήκε η αποκάλυψη ότι υπήρχαν τα κρητικά όπλα που κανείς δεν το ήξερε και κανείς δεν το έλεγε, ότι εκτός από τα μαχαίρια υπήρχαν και τα γεταγάνια που φτιάχνανε και οι πιστόλες και τα τουφέ και τα κρητικά. Και διαβάζοντας για τις συνθήκες, λες για κάτι περίεργα πράγματα, ξύλινα που λέει αυτός ο περιηγητής που είχανε, και ξεκινήσαμε. Το πρώτο άρθρο που γράφτηκε ποτέ για τα σπαθοράδια γράφτηκε με εμένα και το σύντεκνό μου πριν 20 και παραπάνω χρόνια στο Κρητικό Πανόραμα. Ήταν πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολύ ουσιαστικά για την ιστορία μας, τα οποία όμως επειδή δεν τα συνοδεύει η έγλη του ασημιού, του ακριβού, του αρχοντικού, είναι ταπεινά, έμειναν καταφρονεμένα και καταλήξανε στα τζάκια και στη λύθη. Λοιπόν, προχώρησε αυτό, το ένα οδηγούσε στο άλλο, μετά τι εφόδια είχαν οι πολεμιστές, πώς ήταν τα πράγματα, πώς χαθήκαν αυτά. Ένα μεγάλο ταξίδι στη γνώση, το οποίο κάθε αντικείμενο ήταν ένα κλειδί για να προχωρήσεις και να εξερευνήσεις ένα νέο δωμάτιο. Όλος αυτός ο κόσμος, ο οποίος είναι κάπως μια μοναχική ενασχόληση, δεν έκανα κάποιες εκθέσεις ή κάτι άλλο για πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή πάνω από 20 με 25 χρόνια της ενασχόλησης με τον τομέα, ώσπου κάποια στιγμή έτυχε η καλή τύχη, η γνωριμία και η πολύχρονη φιλία μου με το μεγάλο εκλειπώντα Νίκο Ψηλάκη, που ήξερε για τη συλλογή μου, να προτείνει τότε που ήταν τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1921, να προτείνει στο Δήμο Μαλεβιζίου να γίνει μια μεγάλη έκθεση και μια έκδοση που θα τη συνόδευε με τα αντικείμενα της συλλογής που ακριβώς σκιαγραφούν τον κρητικό αγώνα. Με το κύρος του Νίκου έγινε δεκτή λοιπόν αυτή η πρόταση στο Δήμο Μαλεβιζίου, που ανέλαβε το οικονομικό κόστος, που ήταν μεγάλο, και χάρη στο σύντεκνό μου, τον ταλαντούχο φωτογράφο τον Γιώργο τον Πατρουδάκη, φωτογραφήθηκαν τα αντιπροσωπευτικά αντικείμενα της συλλογής και έγινε και η πρώτη έκδοση. Αυτή λοιπόν η έκδοση συντρόφευσε την πρώτη έκθεση. Η Περιφέρεια Κρήτης το τύπωσε στο βιβλίο και διανεμόταν δωρεάν σε όλους τους που ερχόταν στο Δήμο Μαλεβιζίου για να δουν την έκθεση. Μετά προχωρήσαμε την επόμενη χρονιά, η έκθεση πήγε και στο Ρέθυμνο, την επόμενη στη Λαχανιά και στο τέλος πήγε και στο Πολεμικό Μουσείο Αθηνών. Αυτή η τελευταία έγινε με δικά μου έξοδα και ένιωθα ότι είχα το χρέος να ολοκληρώσω ένα κύκλο. Να πω, κοιτάξτε, αυτά βρήκα, αυτά ανακάλυψα και αυτά θέλω και να μείνουνε. Όλο ξεκίνησε, σας είπα, χάρη στον Νίκο τον Ψηλάκη, και νιώθω μια ικανοποίηση ότι τώρα ό,τι και να γίνει, ακόμα και να χαθεί η συλλογή, τα συμπεράσματα που βγαίνουν, δηλαδή το ψηφιδωτό που κατάφερα να φτιάξω από αυτές τις σκόπιες ψηφίδες που είναι το κάθε αντικείμενο, από το πιο ταπεινό ως το πιο πλούσιο, θα μείνει για τις επόμενες γενιές, για την αυτογνωσία μας και για όσους θελήσουν να εμβαθύνουν παραπάνω. Περάσανε 4 χρόνια από την πρώτη έκδοση, τελειώσαν εκεί οι εκθέσεις και έπρεπε το βιβλίο να επανεκδοθεί. Έπρεπε να επανεκδοθεί γιατί η γνώση αυτή που είναι σημαντική και θα χρησιμεύσει σε όποιον θέλει να προχωρήσει παραπάνω, σε όποιον θέλει να μάθει για το θέμα, πρέπει να υπάρχει κάπου και να είναι διαρκώς προσβάσιμη. Και με τις δωρεάν εκδόσεις που κάνει η Νομαρχία, η Περιφέρεια κτλ., οι οποίες είναι πολύ ωραίες, αυτό το πράγμα εξαντλείται πολύ γρήγορα. Δηλαδή δίνουν τα βιβλία, τα παίρνουν εκείνη την εποχή μέσα σε 1-2 μήνες έχουν εξαντληθεί και μετά από 1-2-3 χρόνια όποιος θέλει να μελετήσει το θέμα δεν μπορεί να το βρει. Το έχω πάθει και εγώ πάρα πολλές φορές με εκδόσεις του Δήμου ή της Περιφέρειας. Έπρεπε λοιπόν να γίνει η έκδοση και να υπάρχει προσβάσιμη σε όποιον θέλει να πληρώσει και να την αγοράσει και ανέλαβα το κόστος
το οποίο είναι μεγάλο. Στα πλαίσια από αυτά, με τον σύντεκνό μου, τον Γιώργο τον Πατουρδάκη, ο οποίος πέρα από φοβερός καλλιτέχνης της φωτογραφίας και δημοσιογράφος, είναι αρχισυντέκτης της εφημερίδες, αποφασίσαμε, καθότι είναι κυρίως αυτός τελειομανής, να κάνουμε κάτι όσο το δυνατόν πιο τέλειο γίνεται. Και έτσι ανέλαβε, ξανά φτιάξε όλο το βιβλίο από την αρχή, δηλαδή γίνανε πιο όμορφα διαρρυθμισμένα τα κεφάλαια. Η φωτογραφία του, η οποία ήταν καταπληκτική από την πρώτη στιγμή που έγινε, είχε χάσει πάρα πολύ στην ποιότητά της λόγω της κακής ποιότητας εκτύπωσης της πρώτης έκδοσης. Βέβαια, αν δεν έχεις δει το καλύτερο, θεωρείς ότι και η πρώτη έκδοση ήταν καλή. Αλλά όταν δεις το πραγματικά φοβερό αποτέλεσμα που γίνεται όταν τυπωθεί σωστά, βλέπεις ότι άξιζε αυτόν τον κόπο. Και επίσης πήγαμε με ένα ειδικό γραφίστα και έκανε μια επεξεργασία των φωτογραφιών, τις περιέκοψε γύρω-γύρω, ώστε να μπορούν να μπουν σε άλλο φόντο, να φαίνονται καλύτερα και να μπορούν να τοποθετηθούν αλλιώς στις σελίδες και όπως πρέπει. Δηλαδή, έφτιαξε ο Γιώργος ένα βιβλίο πραγματικά μερακλίδικο, όπως τα λέγαμε, που, εντάξει, όταν σκέφτομαι και εγώ τι θα απομείνει από μένα σε αυτή τη ζωή, λέω θα απομείνει ο γιος μου και το βιβλίο αυτό. Νιώθω πολύ περήφανος για το βιβλίο και μια σειρά γεγονότων που έφεραν σε αυτό το αποτέλεσμα, καθώς και τη βοήθεια όλων των άλλων που βοήθησαν, όπως ο άλλος συντεκνός μου, ο Σταύρος ο Γερονιμάκης, που χρόνια πολλά κάνει αρχαιακή έρευνα και πάρα πολλά από τα αρχαιακά αποκόμματα είναι από την δική του την προσπάθεια, με τον κάθε φίλο, τον Αντρέα τον Χατζηπολάκη, τον Κωστό Μαμαλάκη, που μου έδωσαν υλικό. Όλος ο πλεισμός είναι δικός μου, αλλά πολύ από το αρχαιακό υλικό είναι από άλλους ανθρώπους που μας ενώνει η αγάπη και η έρευνα για την Κρήτη. Θα ήθελα τώρα να περιδιαβούμε μαζί το βιβλίο, να σας το δείξω σελίδα-σελίδα και να σας πω σε τι αναφέρεται. Λοιπόν, αφιερώνεται σε όσους όλους πολέμησαν για να ελευθερωθεί η Κρήτη. Είναι το Πάνθερνο των Ηρώων, μια παλιά λιθογραφία. Στην πρώτη έκδοση που ακολουθεί και αυτή μας έκανε ένα πολύ καλό χαιρετισμό η Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ο Γιώργος έγραψε ένα πολύ και υπερβολικά επερνητικό κείμενο, περίπου αυτά που σας είπε. Ο Νίκος ο Ψηλάκης, ο καλός φίλος που ακόμα δεν έχω συνειδητοποιήσει ότι έχει φύγει πριν μερικούς μήνες, έγραψε ένα φοβερό κείμενο για την ηθική αξία μιας συλλογής, γιατί η λέξη συλλογή και συλλέκτης είναι από τις πιο παρεξηγημένες. Άλλος νομίζει ότι για να είσαι συλλέκτης πρέπει να είσαι πλούσιος, πρέπει να είσαι παντατιόδοξος, άλλος θέλει να κάνει επίδειξη. Είναι τόσα πολλά πράγματα διαφορετικά που μπορούν να κρύβονται πίσω από τη λέξη συλλέκτης και συλλογή, που θέλει πραγματικά εμβάθυνση κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Το βιβλίο ξεκινάει με μια ιστορική αναδρομή. Τι συνέβαινε αρκετά χρόνια πριν την Επανάσταση του 1921. Δηλαδή από τον καιρό της άλλης ιστορικής περίοδου που έχει σημαδέψει την Κρήτη, τον καιρό της Βενετοκρατίας. Γιατί όταν η Τουρκοκρατία κράτησε λιγότερο από 250 χρόνια, η Βενετοκρατία κράτησε περίπου 450. Οι Κρητικοί από τότε, κυρίως οι ορεινοί, με προεξέχοντας τους Ακιανούς, ήταν ανεξάρτητοι, πολέμησαν τους Βενετούς σε πάρα πολλές επαναστάσεις. Έχουμε λίγες περιγραφές τους από γραβούρες, όπως είναι εδώ ο Σφακιανός Τοξότης, του 1600 περίπου, και η συλλογή και στην έκθεση δείχνει κάποια πράγματα από τον οπλισμό της εποχής, τον βενετικό. Τα σπαθιά της εποχής, τα ράπιερ, οι στόρτες, τα τουφέκια, που ήταν τα φιτιλίσια τα λεγόμενα. Γι' αυτό ήταν η τεχνολογία η πρώτη του τουφεκιού. Γι' αυτό και στο τραγούδι του Αλιδάκη λέει μια φράση «Του μονοφιτιλιά σας η μακίνα δεν επήρα». Του πυροβολής δηλαδή με τουφέκι φιτιλιού. Τα τόξα και τα βέλη, ακόμα στον Κρητικό πόλεμο μεταξύ Βενετών και Τούρκων, το 1645, είχαν όλοι τόξα ακόμα.
Και οι Βενετοί και οι Τούρκοι που ήταν φοβεροί ταξιώτες και οι Κρητικοί. Οι αλυσιδωτοί θώρακες που φορούσαν ακόμα. Και ξεκινάμε με μία περιγραφή τι όπλα υπήρχαν στην Επανάσταση του 1921. Τα τουφέκια, τα οποία ήταν διαφόρων τύπων και όπως είπαμε ανάλογα με την περιοχή που φτιαχνότανε είχαν άλλη μορφή, γιατί ήταν χειροποίητα και εθνογραφικά αντικείμενα, δηλαδή κάθε τόπος έφτιαχνε το τουφέκι του όπως έφτιαχνε και τη φορεσιά του διαφορετική. Η τεχνολογία τους ήταν όλα έμπροστογεμή, δηλαδή μπορούσε να ρίξει μέγιστο ένας εκπαιδευμένος πολεμιστής μέχρι 3 βολές το λεπτό, μέχρι δηλαδή να σκίσει το φυσέκι, να βάλει λίγο μπαρούτι στο ένασμα που θα χτυπούσει τσακμακόπετρα, να ρίξει το υπόλοιπο μπαρούτι μέσα, να βάλει το βόλι, να το μπιστιάξει με το χαρτί από πάνω με την τουφεκόβεργα και να πυροβολήσει, μπορούσε 3 φορές το λεπτό. Γι' αυτό έχουμε και τη φράση «Στάση Τούρκο να γεμίσω». Βλέπουμε τα διάφορα, δηλαδή αυτό είναι ανταλιάνι ελληνικής κατασκευής, προηγουμένως είδαμε στις Ανέδες και πάλι τα σπαθιά της εποχής, τα οποία ήταν κοπτικά εργαλεία, εξειδικευμένα όταν μπορούσε ο πολεμιστής να πάρει αυτό που έπρεπε, ανάλογα αν ήταν πεζός, αν ήταν υπέας, αν ήταν θαλασσινός, είχαν διαφορές μεταξύ τους, μικρές, οι οποίες παίζανε ρόλο στο αποτέλεσμα. Εδώ βλέπουμε πάρα πολλούς τύπους αγχεμάχων όπλων από διάφορες περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τίποτα από αυτά δεν είναι κριτικό, αλλά όλα θα μπορούσαν να είναι στην Κρήτη, καθότι υπολογίζω ότι περίπου τα μισά από τα όπλα που κυκλοφορούσαν την εποχή του 1921 ήταν κριτικά και τα άλλα τα μισά ήταν εισαγωγής ή λάφυρα ή μέσω του εμπορίου από όλα τα μέρη. Τα διάφορα άλλα απαραίτητα για την αρματοσιά, το φυλαχτό, γιατί οι άνθρωποι ήταν πολύ πιστοί εκείνη την εποχή και θέλανε τη θεϊκή συνδρομή, οι μπαλάσκες, στις οποίες βάζανε τα φυσέκια, τα λεγόμενα, τα μεδουλάρια που βάζανε μεδούλι για να ήταν το γράσο, το λιπαντικό της εποχής. Τα υπόλοιπα εργαλεία, δηλαδή μασάτια, οι τσακμακόπετρες, τα νύχια όπως τα λέγαμε, τα οποία κάθε 10-20 βολές έπρεπε να αλλάζουν, τα οποία κάναν το σπινθήρα για να ξεκινήσει η ανάφλεξη, οι μήτρες για τα βόλια, τα χαρτιά με τα οποία θα τύλιγαν την ποσότητα του μπαρουτιού με το βόλι στο διαμέτρημα για να φτιάξουν το φυσέκι, οι δερμάτινες θήκες, το σελάχι που ήταν αυτή η πολύπτυχη ζώνη, γιατί δεν μπορούσε η ζώνη της φορεσιάς να κρατήσει το βάρος παραπάνω από ένα μαχαίρι και ίσως μια πιστόλα. Για όλα τα παραπάνω έπρεπε να είχαν αυτή τη θήκη. Οι πιστολοθήκες, αν ήσουν υπέας, οι διάφορες πιστόλες, το τρομπόνι που ήταν αυτό με την χωάνη στην κάνη για να γεμίζει πιο εύκολα μέσα σε τρικυμίες, αλλά και να μπορεί σε ένα καράβι που κινείται από τη θαλασσοταραχή σε μικρή απόσταση να πετύχεις σίγουρα με κάποιο βόλι τον εχθρό. Αρματοσιές, μπαλάσκες δηλαδή σε ζώνες, σπάνια σπαθιά ναυτικά για τα γάνια. Και ξεκινάμε με το τι συνέβαινε στην Κρήτη. Ξεκινάμε από πριν, η Χουρχούδα, το Σπαθοράδι και η Σφεντόνα. Εξηγώ πώς ήταν η ζωή στην Κρήτη, ότι δεν είχαν δικαίωμα οι Κρητικοί στην οπλοφορία, ότι ήταν πολίτες δεύτερης κατηγορίας και είμαι πολύ τυχερός. Ο φίλος μου, ο Γιώργης ο Κριτσοτάκης που είναι εδώ, μου χάρισε μία χουρχούδα αυθεντική, το οποίο είναι ό,τι πιο σπάνιο, γιατί όσο πιο ταπεινό είναι αντικείμενο, τόσο πιο εύκολα καταλήγει στο τζάκι και δεν διατηρείται. Αυτή βρέθηκε κρυμμένη στα δοκάρια ενός σπιτιού στην Ανατολική Κρήτη. Είναι φτιαγμένη από αγριελιά και μάλιστα μου είπε ένας ξωμάχος ότι είναι πλακουτσί γιατί βγήκε ανάμεσα σε 2 πέτρες και την περιόρισε το βολβό της και δεν έγινε ακριβώς στρογγυλός, έγινε τετράγωνος. Παραδείγματα όπου κρατάνε χουρχούδες. Εδώ έχουμε ένα πολεμιστή που είναι στην Επανάσταση του Θερίσσου, περίπου 100 χρόνια μετά το 1921, το 1905. Έχει προχωρήσει ο εφοδιασμός, έχουν πιο πολύ τουφέκια και μάλιστα γκράδες της εποχής.
Αυτός όμως δεν είχε όπλο, θα πάει όμως σαν πολεμιστής, με θέλησε να πολεμήσει. Πήγε λοιπόν με τη χουρχούδα, το βλέπετε εδώ, και έχει γράψει και πάνω, που φαίνεται στη φωτογραφία, Ένωσης, το σύνθημα της Επανάστασης. Και εδώ βλέπουμε σε πανηγύρια άλλους. Η χουρχούδα ήταν διαφόρων μεγεθών. Υπήρχε η χουρχουδόβεργα, η χουρχούδα. Από το Ασκήφου, δώρο από τον κουμπάρο μου τον Κωστή το Γήπαρη που είναι εδώ, ένα συνδυασμός σπαθοράδι με κατσούνα. Δηλαδή πήγαινε στο καφενείο μαζί με αυτό, αλλά δεν είναι κατσούνα για να κουμπάει μόνο, έχει αυτή τη διαμόρφωση με την αιχμηρή κόψη, που όπως είπαμε δεν κόβει, αλλά λόγω του μικρού σημείου επαφής και ότι είναι σκληρό ξύλο, εάν σε πετύχει στο κεφάλι στο ανοίγει και στο κόκαλο στο σπάει. Ένας από τους τελευταίους μάστορες που έφτιαχνε σπαθοράδια, τον πρόλαβε ο Γιώργος 95 χρονών, ένα χρόνο πριν πεθάνει και ακόμα έφτιαχνε, το 2004. Ένα δικό του σπαθοράδι. Ο άλλος εν ζωή τότε μάστορας κρατάει ένα σπαθοράδι που είναι πιστό αντίγραφο ενός σπαθοραδιού που είχε δει στην Ανόπολη, στα Σφακιά. Ένα σπαθοράδι που μου βρήκε πάλι ο φίλος μου Γιώργος ο Κριτσοτάκης. Σε αυτή την έκδοση, δεν υπήρχε στην πρώτη, βρήκα 3 παραστάσεις μεσαιωνικές της Βενετοκρατίας με σπαθοράδια από διάφορες εκκλησίες, που φαίνεται ξεκάθαρα ότι είναι ένα αντικείμενο με πολύ βαθιές ρίζες. Δεν είναι κάτι που φτιάχτηκε στους τελευταίους αιώνες. Εξάλλου, όπως αναφέρω, έχουμε και στο έπος του Διγενή Ακρίτα αναφορά και λέει έβαλε στη σέλα του το όριο σπαθοράδι. Προφανώς είναι το αντικείμενο και έχει μια ζωή τουλάχιστον 1000 χρόνων. Διάφορα παραδείγματα. Ο Νίκος ο Τζικαλάκης, ένας ιδιόρυθμος, σπουδαίος, υπέροχος άνθρωπος, ο οποίος ζει στο ΦΡΕ, ο οποίος ήταν λίγο παράξενος από τα νιάτα του και είναι αυτός που ακόμα φτιάχνει τις φεντόνες. Και τις φτιάχνει όχι έχοντας δει κάποιο βίντεο στο YouTube ή κάποιο βιβλίο που να το περιγράφει, όπως του είπε ο πατέρας του και αυτού του ο δικός του πατέρας, δηλαδή είναι ένας τελευταίος ζωντανός συνεχιστής μιας παράδοσης από την αρχαιότητα, από τους αρχαίους κρητικούς φενδονίτες. Το επόμενο θέμα που γράφεται πρώτη φορά στο βιβλίο είναι τα εφόδια στο σακούλι των πολεμιστών. Εδώ βλέπουμε τον Αντώνη τον Μαρτσάκη με την απλή φορεσιά, όχι τα σαλβάρια, χωρίς πολλά κεντήματα, με πλήρη αρματοσιά, μοιάζει για άρματα τα λέγανε τότε, δεν τα είχαν πάντα όλοι, αλλά όταν μπορούσαν προσπαθούσαν να τα έχουν, δηλαδή το μαχαίρι, το γιαταγάνι ή άλλο σπαθί, 2 πιστόλες και το τουφέκι τους και οπωσδήποτε στην πλάτη το σακούλι. Όπως λέει και το τραγούδι, στην πλάτη ένα σάκουλο με τα χοντρά βαστάγια, φτιαγμένο ξαργουτού να βάζει 2 κρυάρια, στους φακιανούς που βάζανε πιο μεγάλο μέγεθος. Εκεί λοιπόν, στο σακούλι, βάζανε ό,τι χρειαζόταν για να επιβιώσουν στο ύπαιθρο. Απαραίτητο βέβαια ήταν και το ράσο. Το ράσο ήταν το sleeping bag, η κουβέρτα, το αδιάβροχο, τα έκανε όλες αυτές τις δουλειές και πριν τη μάχη τα αφήνανε σε μια άκρη για να είναι πιο εύκολοι στις κινήσεις τους και αφήνανε κάποιον πιτσιρικά να τα φυλάει. Ο ανοπολίτης Μακεδονομάχος, ο Γιάννης Καραβίτης, όταν είχε ανέβει το 1905 στην Αθήνα για να βρει τον Παύλο Μελά που είχε ακούσει ότι θα κάνει μια αποστολή στην Μακεδονία, αυτή την πρώτη αποστολή, του λέει «Καπετάνιο, πάρε μαζί σου». Ήταν πιτσιρικάς, ο άλλος δεν τον εμπιστεύτηκε, του λέει «Όχι, δεν υπάρχει τίποτα, δεν είναι αυτά που άκουσες, δεν είναι αλήθεια» και του είπε τη φράση «Καπετάνιο, πάρε μαζί και ας είναι να φυλώ τα ράσα», δηλαδή να κάνω την πιο παρακατιανή δουλειά που θα έκανε ένας πιτσιρικάς. Εδώ έχουμε ένα σακούλι το οποίο χωράει όλα αυτά μέσα τα οποία θα έχει ένας πολεμιστής. Δηλαδή, θα τα αναλύσουμε σε άλλες σελίδες, τα ιατρικά του, δηλαδή μαλλί προβάτου, το οποίο όταν είναι άπλυτο έχει το μαρόλιπο, δηλαδή μια λανολίνη, η οποία είναι αντισηπτική, διάφορα άλλα πράγματα. Ένα φλασκάκι με τσικουδιά για να κάνει μια απολύμανση,
ένα ασκάκι για να κουβαλάει νερό, την κολεύδα, το τσαγκαρευτικό, απαραίτητο εργαλείο για να μπορούν να φτιάχνουν τα στιβάνια τους, τα οποία συνεχώς σκιζότανε. Το συγκεκριμένο είναι φτιαγμένο από το Φουσκόγιαννη και μέσα θα είχαν όλα αυτά τα εργαλεία για να μπορέσουν να περπατάνε στα βράχια. Ένα από τα πιο παράξενα σήμερα είναι οι χειρότριχες. Οι χειρότριχες της παλιάς ράτσας του Μαύρου Χείρου που υπήρχε στην Κρήτη και οι οποίες ειδικά στην περιοχή του Σβέρπου ήταν τόσο σκληρές σαν βελόνες. Στην άλλη μεριά έκανε ψαλίδα η τρίχα και ξέπλεκαν την οριά, το λιναρένιο σπάγκο της εποχής, το έκαναν ένα σώμα, έκαναν μια τρύπα με το σουβλί και από αυτή την τρύπα περνούσε η χειρότριχα αντί για βελόνα που δεν υπήρχε στις προβιομηχανικές αυτές εποχές, για να μπορέσουν να ράψουν τα στιβάνια και να συνεχίσουν τον αγώνα. Η κολεύδα, ένα φυσικό σακουλάκι από το δέρμα των όρχεων του κρυγιού, το οποίο, επειδή είναι φυσικό σακουλάκι, δεν έχει κάποιες ραφές για να χάνει νερό. Το είχαν λοιπόν μαζί τους, του αφήναν αυτή την απόλυξη και όταν φτάνανε σε πηγάδι, σε στέρνα, δεν υπήρχε γκουβά σε εκείνες τις εποχές απ' έξω, έπρεπε να βγάλουν την ζώνη, τη μακριά της φορεσιάς, να τη δέσουν και κατεβάζοντας αυτό να μπορέσουν να πιούνε νερό. Ή πολλές φορές βάζανε μέσα και κάτι, ό,τι άλλο θέλανε, μπαρούτι, κάτι άλλο που δεν θέλανε να βραχεί σε τυχόν κακοκαιρία. Εάν δεν είχαν αυτό το εργαλείο, και έχω διαβάσει πολλές φορές περιηγητές που λέει ότι φτάσαμε σε μια στέρνα, δεν μπορούσαν να πιούμε νερό, αν πέφτανε θα πνιγότανε, η μόνη άλλη λύση ήταν να βγάλουν το στιβάνι τους και να το δέσουν όπως και να το κατεβάσουν να βάλουν νερό. Δηλαδή πατέντες για τα πάντα και μεγάλες δυσκολίες για όλα. Μετά τα πρωτόγωνα όπλα και τα εφόδια του πολεμιστή, το βιβλίο περιγράφει τα όπλα που φτιαχνόταν στα τοπικά εργαστήρια της Κρήτης. Εδώ βλέπουμε μοιάζει για άρματα, όπως είναι και τα όργανα, έτσι ήταν και τα άρματα. Για να είσαι πλήρως οπλισμένος, πρέπει να είσαι στο τουφέκι σου, 2 πιστόλες, φτιάχνονταν πάντα ζευγάρι, για να έχεις 2 επιπλέον βολές, γιατί είπαμε αργούσανε πολύ να γεμίσουν τα όπλα, ένα σπαθί και ένα μαχαίρι, όλα εργαλεία απαραίτητα, γιατί το καθένα είναι για άλλη χρήση και κάνει άλλη δουλειά. Μαυρομάνικα κρητικά μαχαίρια, τα σιμωτά μαχαίρια που ξέρουμε σήμερα, 3 πιστόλες οι οποίες έχουν στο αθέατο μέρος της κάνης το όνομα Γεώργιος Αναγνώστης Κουλάς. Ήταν ο αδερφός του αρχηγού Μιλοποτάμου που όντας εγγράμματος και σπουδαγμένος στο εξωτερικό πήγε και παρήγγειλε κάποιες κάνες στο Βέλγιο να τις φτιάξουν και έγραψε το όνομά του για να μείνει στους αιώνες. Και μια από αυτές τις πιστόλες είναι μια από τις συγκινητικές εκπλήξεις που βλέπεις, βρέθηκε γεμάτη. Γεμάτη από την εποχή της Επανάστασης. Και όπως είπαμε ότι υπήρχε ανακύκλωση γιατί υπήρχε έλλειψη και στην αρχή της Επανάστασης σκίζαν τα βιβλία των εκκλησιών για να τυλίξουν την πυρητοβολή να φτιάξουν το φυσέκι. Αυτό ήταν γεμάτο με ένα τουρκικό έγγραφο το οποίο είναι στρατιωτική διαταγή. Δηλαδή, σκότωσαν έναν Τούρκο αξιωματικό, του πήραν τη διαταγή, την κάνανε φυσέκι, τυλίξανε μπαρούτι βόλη, ο κάτοχος μετά προφανώς σκοτώθηκε, κρατήσαν την πιστόλα, δεν την πήρε κάποιος άλλος σαν κοιμήλιο στην οικογένεια και ήρθε στην εποχή μας γεμάτη και με το τουρκικό χαρτί εκείνης της εποχής. Είναι από τα απίστευτα. Ένα πολύ σπάνιο μαχαιράκι, το οποίο είναι μία από τις εξαιρέσεις, είναι μικρό μαχαίρι και έχει σκαλισμένο στο θικάρι την επιγραφή, που σημαίνει ότι δεν γράφτηκε μεταγενέστερα σαλάφυρο, αλλά παραγγέλθηκε αυτόν τον άνθρωπο και λέει Γεωργάκη Παπαδάκη 1796. Είναι ένα σχήμα μαχαιριού ραμφόσχημο πριν καταλήξουν τα κρατικά μαχαίρια στο διχαλώτο σχήμα που ξέρουμε τώρα. Και άλλο ένα επώνυμο κριτικό για τα γάνη, το οποίο λέει Γιώργη 1820. Αυτό το πολύ σπάνιο αντικείμενο υποθέτω θα μπορούσε να το είχε μόνο Σφακιανός Καραβοκύρης, γιατί αυτοί παίρνανε κατά καιρούς, όπως ο Ανδρέας Φασούλης, άδεια να έχουν οπλισμό στα καράβια για να προστατεύονται από τους πειρατές, αλλά δεν θα έπρεπε μετά για να το φοράει να κατέβει σε ένα ελεύθερο λιμάνι όπως ήταν το Λουτρό ή Χωρασφακίων,
Αλλιώς υπήρχε τέτοιος φανατισμός αν κατέβαινε ένοπλος το 1820 στα Χανιά στο Ηράκλειο, που σίγουρα θα του κάνανε κάποια ενέδρα οι τουρκοκριτικοί να τον σκοτώσουν σε κάποιο στενάκι. Ένα άλλο μαχαίρι με το όνομα Γαζί Χουσέιν Πασάς. Μια άλλη πολύ ωραία συλλεκτική ανακάλυψη, ένα πολυτελές γιαταγάνι το πήρε από τη Γερμανία το 2000. Λέω αυτό θα μπορούσε να είχε περάσει από την Κρήτη, από την Ελλάδα, και τελικά επειδή ήταν σπασμένη η θήκη, και πώς πάνε οι θήκες, όταν σκοτώνεσαι πέφτει κάτω, κάποια στιγμή για να την μην κουνιέται το κάτω μέρος στο ασημένιο, του είχαν τυλίξει χαρτί, και τι χαρτί, ό,τι πιο απλό βρήκανε. Είναι μια ελληνική εφημερίδα του 1900. Άρα όντως πέρασε από την Ελλάδα, το χάσε εδώ ο κατοχός του, κάπου το 1900 τον μπαλώσανε με την ελληνική εφημερίδα, κατέληξε στη Γερμανία και ίσως 100 χρόνια μετά ξαναγύρισε. Ένα άλλο συμπέρασμα που βγάζει όταν μελετάς τα αντικείμενα είναι ότι οι Τούρκοι σχηματοποιήσαν τις θρησκευτικές τους αντιλήψεις. Εδώ βλέπουμε δύο αντικείμενα. Ένα γιαταγάνι, το οποίο η απόλυξή του από ελεφαντόδοντο είναι φτιαγμένη ακριβώς στο σχήμα που έχει το καπέλο των Σούφι Δερβίσιδων. Ανήκει λοιπόν σε ένα Σούφι Δερβίσι, που είχαμε πολλούς τέτοιους στην Κρήτη, και ήθελε το γιαταγάνι ασορτεί με το καπέλο του. Και ένα τουρκοκριτικό ρόπαλο, το οποίο βρέθηκε στο Ρέθυμνο, το οποίο είναι φτιαγμένο στη κεφαλή του να θυμίζει τουρκικό μιναρέ. Δηλαδή είναι ένα μήνυμα που λέει ότι σε βαράει η ίδια η πίστη του μουσουλμανισμού. Στο βιβλίο αναλύονται και οι τύποι των μαχαιριών. Εδώ βλέπουμε 5 μαχαίρια, το οποίο το ένα αναγνωρίζουμε ότι είναι κριτικό εύκολα, αλλά είναι και όλα τα υπόλοιπα. Ήταν λοιπόν τα διχαλωτά, όπως ξέρουμε τώρα, με μικρότερο άνοιγμα στην αρχή τους, τα κυλινδρικά, τα γιαταγανομάχαιρα που υπάρχουν ακόμα και σήμερα, κάποια πολύ σπάνια κυλινδρικά και κυρτά στα πρότυπα των αραβικών, γιατί πάρα πολλά από τα στρατεύματα που ήρχαν ήταν από τη Βόρεια Αφρική, και τα ραμφόσχημα. Ασπρομάνικα, μαυρομάνικα μαχαίρια, ασημωτά, με πράσινο θικάρι. Το διάγραμμα, το γράφημα μάλλον που έκανε ο Γιώργος, που εξηγεί τις ονομασίες των μαχαιριών, οι τύποι των μαχαιριών με τις λαβές τους, τα πολύ σπάνια κυρτά, τα ραμφόσχημα και τα γανομάχαιρα, ασπρομάνικα και μαυρομάνικα. Τα μαυρομάνικα πάντα είχαν μια ιδιαίτερη έτσι, βαρύτητα και μαγική χρειά. Αναλυτικά δείχνουμε τι υπήρχαν οι παραστάσεις. Η φωτογραφία είναι εκπληκτική βέβαια. Τα γιαταγάνια που γινόταν στην Κρήτη, εκτός τα μαχαίρια, τα οποία η ασημοδουλειά που γινόταν στις δίκες όταν ήταν ασημένια είναι φοβερής ποιότητας, εκπληκτικής ποιότητας. Ήταν μια πολύ ζηλευτή σχολή μαστόρων, η ασημουργοί που ασχολόταν με αυτά τα πράγματα, και το γιαταγάνι του Πετρόπη Μαυρομιχάλη είναι κριτικό, ήρθε και ψώνισε από την Κρήτη. Όπως και έχουμε δει και σε καταλόγους για τους χρυσοχώους που δούλευαν στον Μπέι του Αλγερίου, και κάποιοι είναι Έλληνες που πιστεύω είναι από την Κρήτη. Οι πιο πολλοί βέβαια είχαν με δερμάτινες θήκες, μάχημα όπλα, χωρίς να μπορούν να ξοδέψουν το ασίμι που τέριαζε σε κάτι που το είχε ένας καπετάνιος, που δεν είχε όμως μόνο τα χρήματα για να το πάρει, αλλά και το κύρος για να το διατηρήσει. Γιατί τα όπλα ήταν πάρα πολύ ζηλευτά και μπορούσαν να οδηγήσουν ακόμα και σε φόνο, ακόμα και από συμπατριώτη σου. Αναλύω τα σχέδια που υπάρχουν στη θεματολογία των κριτικών μαχαιριών. Προχωράμε στις μπιστόλες, οι οποίες είναι όλες μακριές και με μεγάλο άνοιγμα και με χαρακτηριστικά στολίδια. Οι ασημένιες δεν είναι ποτέ όλες ασημένιες, έχουν ένα ειδικό σχήμα στο τέλος, και οι περισσότερες που ήταν ξύλινες ή μπρούτζινες. Όπως έχουμε καταλάβει,
τα όπλα δεν ήταν μόνο όπλα χρηστικά. Όποτε μπορούσανε, το κοσμούσανε, γιατί το όπλο ήταν το κόσμημα του άντρα εκείνη την εποχή, αλλά ήταν και χαρακτηριστικό. Δηλαδή, ο κριτικός ήθελε να φοράει κριτικά όπλα για να δείχνει ότι είναι κριτικός. Ένα άλλο γράφημα του Γιώργου που φορά τις πιστόλες και πάμε στα κριτικά τουφέκια της Λαζαρίνες. Η πιο παλιά φωτογραφία κριτικού αρματωμένου είναι γύρω στο 1865, Χανιώτης, φωτογραφημένος από τον Περιντά και δείχνει αυτά τα πολύ μακριά τουφέκια και μια ζυγιά άρματα, τις δύο πιστόλες και το γιαταγάνι, ίσως και ένα μαχαίρι που δεν φαίνεται. Φορά μακριά βράκα γιατί είναι αστός. Όποτε μπορούσαν, εντάξει, ένα πολύ σημαντικό κοιμήλιο, το τουφέκι του Τσελεπίδα Εσκαλογιάννη, που σκοτώθηκε στην Επανάσταση του 1921, ενός συντρόφου του, φτιαγμένο από τον ίδιο οπλουργό, ένα τουφέκι της εποχής της Αιγυπτιοκρατίας, γιατί έχει το φίνικα που χρησιμοποιούσαν οι Αιγύπτιοι τότε, κλασικά κριτικά τουφέκια, δηλαδή στο ευρωπαϊκό στυλ, πολύ μακριά και με πολλά δαχτυλίδια. Ένα βιβλίο που έχει βγει τελευταία από ένα αυτόπτη μάρτυρα για την Επανάσταση της Κρήτης περιγράφει τον οπλισμό των κριτικών στην αρχή της Επανάστασης και λέει θα είχαν ένα αγροτικό εργαλείο, ένα τσεκούρι, ένα μαχαίρι που δεν κόβει ούτε το νερό και συνήθως λέει ένα μακρύ ίσιο κλαδί το οποίο ανά 30 πόντους του είχαν σκαλίσει το φλοιό με ένα μαχαιράκι για να γυαλίζει και να βλέπουν από μακριά οι Τούρκοι να νομίζουν ότι έχουν κάποιο τουφέκι με τα πολλά δαχτυλίδια για να μην τους δώσουν το πλεονέκτημα να επιτεθούν βλέποντας ότι είναι άοπλοι. Ένα κριτικό τρομπόνι για θαλασσινή χρήση. Εδώ βλέπουμε σε ένα πίνακα καταστροφών μια λαζαρίνα ακομπημένη, ενώ οι τουρκοκριτικοί έχουν κάνει σφαγή στο Ηράκλειο. Λαζαρίνες που ανήκαν σε τουρκοκριτικό και έχει βάλει το αστέρι με το μισοφέγγαρο. Καπετάνι με αυτά τα όπλα. Στο προηγούμενο βλέπουμε στην Επανάσταση του 1966 ένας σφακιανός έχει ένα τέτοιο μακρύ τουφέκι. Κάποια ήταν με ασημένια δαχτυλίδια, τα πολύτιμα. Και το τελευταίο κεφάλαιο δείχνει τι απέγιναν τα κριτικά όπλα. Πραγματικά τα κριτικά όπλα εξαφανίστηκαν. Ο λόγος είναι ότι στην τελευταία επανάσταση του 1897, τη λεγόμενη τυχερή επανάσταση, οι μεγάλες δυνάμεις που ήρθαν για την ειρήνευση έβαλαν όρο για να φύγει ο τουρκικός στρατός να παραδοθούν τα όπλα. Οι κριτικοί, αν και απρόθυμοι για κάτι τέτοιο, με την παρένεση των καπετάνιων, το έκαναν γιατί ήταν τόσος ο πόθος τους να φύγει ο τουρκικός στρατός. Εδώ βλέπουμε κάρποστάλ και δημοσίευματα της εποχής, εξηγούν Άγγλοι αξιωματικοί την αναγκαιότητα της παράδοσης των όπλων. Η παράδοση των όπλων στο Χάρακα, μουλάρια γεμάτα τουφέκια, τότε παραδόθηκαν 70.000 τουφέκια σε όλη την Κρήτη. Και εδώ βλέπουμε το Χατζή Μιχάλη Γιάνναρη να μπαίνει στα Χανιά, να πυροβολούν τελευταία φορά τα τουφέκια πριν τα παραδώσουν. Και βλέπουμε και κάποια στοιχεία με διαβατήρια, δηλαδή υπήρχε και πίεση, δεν σε αφήναν να βγεις έξω από το χωριό σου αν δεν είχες παραδώσει το όπλο σου. Να έχεις απόδειξη ότι το έχεις παραδώσει για να είναι διαβατήριο να πας σε άλλο χωριό. Τι συνέβη τότε? Όπως η εξουσία δίνει πάντα ψεύτικες υποθέσεις, στο πακέτο των μέτρων τους να φύγει ο τουρκικός στρατός ήταν ότι τα τουφέκια θα είναι δικά σας που θα τα παραδώσετε, θα τα δώσετε με το όνομά σας και θα γράψετε και μια σελίδα με την ιστορία σας που πολεμήσετε αυτά γιατί θα τα βάλουμε σε μουσεία. Αυτά γίνανε το 1897 και την επόμενη χρονιά ένας ρεθυμιώτης, ήταν τομέας στο οποίο ήταν επί την επίβλεψη των Ρώσων εκεί, ήθελε τόσο να δει το τουφέκι του που είχε ένα χρόνο να το δει, το είχε πεθυμίσει τον αχώριστο σύντροφό του και πήγε και απέτησε από τους Ρώσους που φυλάγανε τα όπλα να του το δείξουνε. Αυτοί δεν μπόρεσαν να το βρουν, έγινε φασαρία, γίνανε ανακρίσεις και αποκαλύφθηκε ότι το χειμώνα που είχε περάσει
η αξιωματική του Τσάρου, που ήταν η αριστοκρατία, είχε πάει και είχε ελεηλατήσει ό,τι τους άρεσε, ασημένιο ή άλλο όμορφο. Και οι στρατιώτες τα υπόλοιπα τα σπάγανε και τα κοντάκια τα κάνανε καυσόξυλα για να μαγειρέψουν, για να σταθούν στις όμπες. Τα δε σίδερα τα πετούσαν σε μια άκρη, τις κάνες. Γι' αυτό υπάρχει και εδώ ένα απόκομμα που μου βρήκε ο συντεκνός μου ο Γερονιμάκης, διακήρυξη δημοπρασίας πωλήσεων υλικού, 2 χρόνια αργότερα, στο οποίο λέει κάποιες χιλιάδες κάνες, σκέτες κάνες κάνει η δημοπρασία, όλα τα άλλα τα είχαν κάψει. Και στο τέλος λέει 50 περίπου χιλιόγραμμα χαλκού. Τι είναι αυτά? Από το κοντάκι του όπλου υπάρχει ένα πέλμα, κάποια ελάχιστα γραμμάρια χαλκού ή μπρούτζου στο τέλος. Αυτό έμενε στη φωτιά και ένας τεράστιος τέτοιος σωρός από πόσες εκατοντάδες τουφέκια πουλήθηκε ακριβώς σαν μέταλλο. Έτσι λοιπόν χάθηκε ο κρητικός οπλισμός. Κάποια λίγα τα οποία τα πήρανε οι αξιωματικοί κυρίως των μεγάλων δυνάμεων διακοσμήσανε ένα σαλόνι με τις περιπέτειες στην Ανατολή, γιατί αυτοί οι αξιωματικοί πήγανε μετά στην Αφρική, πήγαν στην Απανατολή και οι κληρονόμοι τους κληροδοτηθήκανε με κάποια πράγματα τρόπαια τα οποία δεν ξέρουν και από πού είναι. Ήτανε του παππού, του προπάπου πια και κάποια στιγμή βγαίνουν σε δημοπρασία όταν θέλουν να αλλάξουν τη διακόσμηση. Αυτά είναι άγνωστα και εκεί είμαι εγώ, κάθε ένα που θα βγει, κάθε 6 μήνες, κάθε 1 χρόνο, να κοιτάξω να το φέρω να το επαναπατρίσω. 2 λόγια για αυτό το βιβλίο έχουμε πει και για τη γυναίκα της Κρήτης στην Επανάσταση, γιατί για να δείξουμε ότι και αυτές πολέμησαν, αλλά πώς ντύθηκαν αντρικά, έπρεπε να αφήσουν τη γυναικεία φύση απ' έξω, αφού συγχρονιζόταν με άντρες, και να ξεχάσουν τη θηλυκότητα τους όσο υπήρχε ο πόλεμος. Τέλος, σε αυτή την έκδοση έχω βάλει και την νομοθεσία, γιατί αυτά τα όπλα, πολλές φορές από υπερβάλλον ζήλο της αστυνομίας, μαζί με άλλα βέβαια, μαζί με τα ξεράκια και τα χλωρά, κατάσχονται και βέβαια τα παίρνουν πίσω οι παθόντες, αλλά μετά από μακρά και πολυδάπανη δικαστική προσπάθεια. Ενώ η νομοθεσία λέει ξεκάθαρα ότι πυροβόλα όπλα φτιαγμένα πρώτο 1870, εμπροστογεμή δηλαδή, όχι ο Γκράς, όχι το Μαρτίνι που παίρνουν φυσίγγια, μόνο τα όπλα το 21 και το 66, αυτά δεν θεωρούνται όπλα, δεν μπαίνουν στον νόμο περί όπλων, ούτε είναι κοιμήλια. Είναι αντίκες, είναι σαν να έχεις μια κιθάρα. Το ίδιο συμβαίνει και με μαχαίρια και σπαθιά, αγχέμαχα, τα οποία είναι προ του 1922. Αυτή η νομοθεσία πολλές φορές δεν είναι γνωστή ούτε στην αστυνομία ούτε στους δημοσιογράφους και υπάρχουν πολλά προβλήματα. Και θέλω να δείξω και κάτι για το πόσο άδικο είναι αυτό που γίνεται. Υπάρχει μια διαταγή των ναζιστικών αρχών κατοχής. Την έχω βρει σε δημοπρασία, από το στρατιωτικό διοικητή της Κρήτης, και εκείνες τις σκληρές εποχές η κατοχή όπλου συνεπαγόταν θάνατο με την εξαίρεση κληρονομηθέτων όπλων, τα οποία αποτελούν αναμνηστική οικογενειακή αξία ή όπλα ανευπολεμικής αξίας, μπορούν να παραμένουν στους κατόχους κατόπιν σχετικής δηλώσεως αυτών, ούτε να τρυπηθούν ούτε να χρηστευτούν. Ο αρμόδιος νομάρχης, δήμαρχος ή πρόεδρος της κοινότητας υποχρεώται όπως πιστοποιήσει γραπτός αυτά, χρησιμοποιώντας δια τούτο τα προβλεπόμενα έντυπα εφοδιασμένα με ημερομηνία και σφραγίδα της υπηρεσίας. Δηλαδή, οι τόσο αυστηροί Γερμανοί, ένα γκρά του πατέρα σου, του παππού σου τότε, σου άφηναν να τον έχεις σε εμφανές σημείο και να τον κρατάς χωρίς να τον χαλάσεις και σήμερα θα κατασχεθεί. Αξίζει να το λέμε γι' αυτό. Λοιπόν, τέλος η βιβλιογραφία και αυτά είχα να σας πω για το βιβλίο. Σας ευχαριστώ πολύ. Η παρουσίαση έφτασε στο τέλος της. Σας ευχαριστούμε. Θέλει να ρωτήσει κανείς κάτι? Υπάρχουν ερωτήσεις? Η όρεξη για κουβέντα? Θα την κάνουμε και έξω με το κέρασμα, βέβαια. Ωραία. Η παρουσίαση τότε έφτασε στο τέλος της. Σας ευχαριστούμε όλους από καρδιάς για την παρουσία και την προσοχή σας. Εκ μέρους της Διοργανώτριας Ένωσης Φακιανών Νομού Χανίων, ιδιαίτερες ευχαριστίες στον Αντιπεριφερειάρχη Νικόλα Καλογερή, τον Δήμαρχο Σφακίων Ζερβό Ιωάννη,
τους Συμβούλους Χανίων και Λαϊδή Μανώλη και Κοντορίνη Αλέξανδρο, καθώς και στο απόσπασμα του ελληνικού στρατού που παρευρέθη απόψε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ.